δίκη του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Δύο Θεός ημών κατά βάσης άρη, και τα σωδυνατρίσας των πεπερημένων, αυτός και την ψυχή του δούλου σου σώτεραν άπροσον, και νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αλήθεια κράτος Παρθένος, η Θεόν αφράστους ίσασαν, πρέσβευε υπέρ του σωτήνε την ψυχή του δούλου σου. Και η πέτρες που είναι αυτό πάμε και μεριμένους και όντε και ακούσεων και κάτι της Χριστίνας με το ειδίκιο να πάμε με εγώ και την ευκαιρία των αιώνων και άμεσα να μην ομορφιώσω αυτό με τον άλλο και το θεήμο και το θεήμο και είδε οι πόλες το Θεό και τον άνθρωπο και το Παναγία και αγαθός της οποιος σου πνεύματι, νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αμήν. Θα ακολουθήσει η κατάθεση Στεφάνου. Παρακαλείται ο Δήμαρχος Αμαρίου. Η εκπρόσωπος Δήμου Ρεθύμνης. Αντιδήμαρχος κυρία Στέφη Περιγεράκη. Ο πρόεδρος από την τοπική κοινότητα Άδελε. Πρόεδρος από την τοπική κοινότητα Μέρονα.
Άδελε Αγίας Παρασκευής. Ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Μέρονα. Εκπρόσωπος της οικογένειας Κωστίγια Μπουδάκη. Παρακαλούμε να πούμε τον εθνικό μας ύμνο. Από την όψη του σπαθιού την τρομερή, γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο και ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο και ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο και ελευθεριά. Συγγνώμη για την τυχόν ταλαιπωρία και του χώρου της ενότητας που υπάρχει. Ξενοκοπιά, αλλά υπάρχει καλή διάθεση να περάσουμε καλά και να βολευτούμε όλοι. Αυτονόητα πράγματα που θεωρούμε σήμερα, κάποιοι άλλοι που αφορμή είναι να κάνουμε τις εκδηλώσεις αυτές, δεν σκέφτηκαν μέσω τους να θυσιάσουν τη ζωή τους για το υπέρτατο αγαθό που έχουμε, την ελευθερία μας. Θα ξεκινήσουμε με την επίσημη πρόταση της αλληλοποίησης από τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Άδελα Αγίας Παρασκευής, τον κύριο Χαρκιανάκη Στέλιο. Παρακαλώ να αρχίσει τον πρόεδρο. Άγιοι Πατέρες, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε Αμαρίου, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Αντιδήμαρχε, εκπρόσωπε του Δήμου Εθήκης, κύριοι Πρόεδροι των τοπικών διαμεσημάτων και εκπρόσωποι πολιτιστικών και άλλων φορέων, αγαπητοί μας φίλοι, κάτοικοι του Μέρονα Αμαρίου. Με χαρά και συγκίνηση είμαστε εδώ σήμερα στη φιλόξενη γη σας, προκειμένου επίσημα να σας προτείνουμε την αδελφοποίηση των δύο πολιτιστικών συλλόγων των χωριών μας. Πράξη που θα ενισχύσει και θα ενδυναμώσει τις σχέσεις των δύο κοινωνιών σε όλα τα επίπεδα που αφορούν την πολιτιστική εξέλιξη του τόπου μας. Η ιδέα αυτή ξεκίνησε κάμποσα χρόνια πριν, όταν ο φίλος μας και χωριανός σας, Χαράλαμπος Αγγελάκης, φοιτούσε στη Βυζαντινή σχολή του συλλόγου μας στο Άδελε και είχε εκφράσει αυτή την επιθυμία. Η σχέση για να υλοποιηθεί αυτό το γεγονός δημιουργήθηκε τότε που είχαμε τη χαρά και την τιμή να παρευρεθούμε ως καλεσμένοι σας στις επαιτειακές εκδηλώσεις της Δευτέρας Φεβρουαρίου εδώ στο Μέρονα και στα προκαλυπτήρια της πρωτομής του κοινού μας Ήβα Αδελιανού, Κωστίγια Μπουδάκη, του υπολητή της Ιεράς Μονής Αρκαδίου. Το γεγονός αυτό γίνεται πραγματικότητα χάρη στη μετέπειτα επιμονή κάποιων ανθρώπων, μεταξύ αυτών και ενός εκλεκτού
ευπρακτού μέλους της κοινωνίας σας, επίσης κυρίου Χωριανού μας, κυρίου Γαλάτιου Μοσχονά. Φυσικά, αυτό δεν θα γινόταν πράξη αν δεν υπήρχε και η σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινότητας του Μέρωνα, των μελών του Πολιτιστικού Συλλόγου του χωριού σας και των Προέδρων κ. Μανώλη Καλοειδά και Αλέξανδρου Σιμαντήλη. Πώς ήταν δυνατόν να μην γίνει αιμονή η πραγματοποίηση αυτής της σκέψης? Οι δύο παραπάνω λόγοι είναι οι βασικότεροι και οι ισχυρότεροι για την αδελφοποίηση που σε 2 μέρες θα έχουμε τη χαρά να ζήσουμε στη Μεγάλη Μονή. Για άλλη μια φορά θα μας ενώσει τα αρκάδια, όπως και τότε. Θέλω να πιστεύω ότι οι ψυχές αυτών που είναι αιτία και είμαστε εδώ σήμερα βρίσκονται και αγάλλονται κάπου εδώ κοντά μας, γιατί οι τόποι που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν ενώνονται ξανά. Σήμερα ξεκινάμε από εδώ, τον όμορφο Μέρονα και τη ζωστή στροφιά σας, την υλοποίηση αυτής της διαδικασίας που θα σφραγιστεί την επόμενη Κυριακή και θα ολοκληρωθεί με την κοινή μας παρουσία στις εκδηλώσεις της 7ης Νοεμβρίου στο Άλβα. Σε όλα αυτά συντέλεσαν άνθρωποι και από τις 2 πλευρές. Άνθρωποι που τη θέρμη τους αγκάλιασαν και κάνουν σιγά σιγά πραγματικότητα αυτό το μεγάλο γεγονός. Τους ευχαριστούμε και τους ευγνωμονούμε όλους. Κατά τη διάρκεια αυτής της πορείας που γινόταν συζητήσεις για την αδελφοποίηση, από τις αρχές του καλοκαιριού μέχρι και σήμερα, γνωριστήκαμε με πολλούς ανθρώπους και βρεθήκαμε σε ένα όμορφο ταξίδι προετοιμασίας που όλοι μαζί με χαρά και από τα 2 χωριά ζήσαμε. Πρωταγωνιστές σε αυτή την κοινή πορεία οι ιερείς των χωριών μας, που με την παρουσία τους επισφράγισαν την κάθε μας προσπάθεια. Ο Παπαμανώλης, ο Παπανδρέας, ο Παπαντελής. Τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Πολλές ευχαριστίες θα πρέπει να πούμε και σε όλους αυτούς που με οποιοδήποτε τρόπο βοήθησαν. Την Εκκλησία, τις αρχές και τους φορείς του τόπου μας, τη θεατρική μας ομάδα που με την καθοδήγηση της συγγραφέα κυρία Σέβα Ζαχιά ετοίμασαν για τη σημερινή και μόνο ημέρα το ντοκιμαντέρ που θα παρακολουθήσουμε, τη χοροδία μας, τους κεντρικούς ομιλητές των εκδηλώσεων, την Οργανωτική Επιτροπή και φυσικά τους ανθρώπους των χωριών μας που συμμετέχουν και στηρίζουν πάντα τις όμορφες προσπάθειες μας. Πολλές ευχαριστίες επίσης αξίζουν σε όλους εσάς, τους παράγοντες και τους κατοίκους του όμορφου Μέρωνα, που για άλλη μια φορά με την γνωστή φιλοξενία διακρίνεται η αρμονιά που κάνει ξεχωριστό τον τόπο σας. Το βαθύτερο νόημα αυτής της πράξης έρχεται μετά, γιατί στο μέλλον θα πρέπει να διαφυλάξουμε μόνιμους δεσμούς φιλίας και αδελφοσύνης μεταξύ των πολιτιστικών συλλόγων και των κοινωνιών μας, με κοινές εκδηλώσεις και ανταλλαγές ιδεών που θα συμβάλλουν στην ποιοτική και πολιτιστική εξέλιξη των χωριών μας. Αξία η πράξη της αδελφοποίησης των πολιτιστικών συλλόγων Μέρονα, Μαρίου και Άδελα Αγίας Παρασκευής. Αξία! Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε και εκ μέρους του συνόλου της κοινωνίας του Άδελε να προσφέρω στον Πολιτιστικό Σύλλογο και στο χωριό σας ένα έργο σύμβολο που φιλοτέχνησε ειδικά για τη σημερινή μέρα η συνεργάτηδα και η αγαπητή γωγιανή μας, κυρία Άννα Μητσοφαντάκη.
Θα ακολουθήσει την επίσημη αποδοχή της πρότασης από τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Μέρονα, κύριο Σημαντήρη Αλέξανδρο. Καλημέρα σας. Ένα θερμό καλωσόρισμα από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Μέρονα και από όλο το χωριό. Ευχαριστούμε και τους εκπροσώπους της Εκκλησίας και της τοπικής αυτοδιοίκησης που μας τιμούν με την παρουσία τους. Είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι και αισθανόμαστε τιμή για αυτή την πρόταση που έγινε στο χωριό μας να αδελφοποιηθούμε με αφορμή ένα ιστορικό γεγονός και ένα θεσμό ο οποίος από χρόνια πλαγιέται και ακούγεται στο χωριό ότι από εδώ καταγόταν η μητέρα του Γιαβουδάκη του Κωστή και μάλιστα το σπίτι το οποίο βρίσκεται στα βόρεια του χωριού πάντοτε όταν πηγαίναν παρέες εκεί γινόταν αυτή η αναφορά. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα, επαναλαμβάνω, και αποδεχόμαστε με τιμή την πρόταση του Πολιτιστικού Συλλόγου Άδελα Αγίας Παρασκευής για την αδελφοποίηση στο χωριό μας. Αυτό δίνει το έναυσμα για μια ελπίδα ότι οι αξίες αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι τότε θυσιάστηκαν και έχει δημιουργηθεί ένα παγκόσμιο σύμβολο. Χαρακτηριστικά αναφέρω φίλους από τη Φιλανδία, οι οποίοι μου έχουν πει ότι ο δρόμος που οδηγεί στο κοινοβούλιο τους λέγεται Οδός Αρκαδίου. Γέρον τον βρήκαν σπίτι του πήραν τα ενδύματα, τον χτύπησαν και πέθανε. Επεδήλωσαν τις εκκλησίες μας. Στον Άγιο Παντελεήμονα έβαλαν φωτιά στην κολόνα για να πέσει η εκκλησία, νομίζοντες ότι ήταν ξύλινη, γιατί είχε κυψωθεί. Στην Παναγία φαίνονται ακόμα ευεβηλώσεις των εικόνων της εκκλησίας. Τα 3 χρόνια Επαναστάσεως υπέφεραν πείνα, δίψα, γυμνότητα οι κάτοικοι. Μετά την καταστροφή του Μέρονος, οι Τούρκοι αντράβηξαν για Γερακάρι και τους εκτύπησαν στον κατήφορον Ελενών οι Μερονιανοί με πολλά θύματα τουρκικά. Ας είναι οηνία η μνήμη αυτών. Οι Τούρκοι, ήτινες, εκακοποίησαν τα εικόνας μας, έπαθον, απέθανον, ετάφησαν εκεί ακριβώς που είναι η αποθήκη. Αρχιμανδρίτης Κωνσταντίνος Καραλαμπάκης. Επίσης, τα αναφερόμενα του Παπά Κωστή επιβεβαιώνονται και στο βιβλίο «Το Αρκάδι δια των αιώνων» του Τιμοθέου Βενέρη, Μητροπολίτη Κρήτης, στις σελίδες 121, 285, 289, 354, 357 και 364. Ακόμα γράφει ο ιστορικός Κωνσταντίνος Αποστολάκης, αντιστράτηγος Ελλάς εν αποστρατεία. Ιούλιος 1866. Η Κρήτη πάλι επαναστατεί. Σε ολόκληρη τη Μεγαλόνισσο εκτιλήσονται μάχες. Κορυφαίο γεγονός της επανάστασης αυτής, το ολοκαύτωμα της Αγίας Ιεράς και Ιστορικής Γονής Αρκαδίου, τον Νοέμβριο του 1866. Είναι η αρχή του τέλους της Οθωμανικής κυριαρχίας στην Κρήτη. Στο Άγιο Μοναστήρι προστρέφουν πολλοί συντοπίτες μας, με όλη τους τη ψυχική δύναμη να βοηθήσουν τον αγώνα, μεταξύ των οποίων και αρκετοί αμαριώτες, πάντοτε πρωτοπόροι στους εθνικούς και κοινωνικούς αγώνες. Με τσιβροχή στη σύγκληση οι εφτάξαν οι αμαριώτες. Από Τσαρούς βγήκανε και στο Δραγατοκάλυβο κοντά κατεβήκανε. Από τα χωριά της ιστορικής επαρχίας Αμαρίου που βοήθησαν ήταν και ο Μέρονας, χωριό με πλούσια ιστορία και απλούς ανθρώπους. Γράφει στο
στο βιβλίο του το Αρκάδη για των αιώνων ο Τιμόθεος Βενέρης, Μητροπολίτης Κρήτης. Ο παπά Κρανιώτης, μεταβαίνον εις Σαμάρη, διήλθεν από την Πλαγιάν παρά την θέση Σπυρόμαντρες, όπου ευρίσκεται ο μας αμαριωτών πολεμιστών, μεταξύ των οποίων και ο εκμέρονος γενναίος Πολυζώης Ημαντήρης, ο οποίος μου είπε τα εξής. Εκείνη τη νύχτα ήρθε και μας βρήκε ο παπά Κρανιώτης. Μας είπε ότι η τουρκιά που πλάκωσε στο μοναστήρι ήταν πολύ και ο κίνδυνος μεγάλος. Σκεφτήκαμε τι να κάνουμε. Όλοι με μια φωνή είπαμε, είναι τροπή μας να αφήσουμε ανυπεράσπιστα τα γυναικόπαιδα που είναι στο μοναστήρι. Θα μείνουμε, θα πολεμήσουμε και ό,τι γίνει ας γίνει. Και πολέμησαν παλικαρίσια οι αμαριώτες και προσέφεραν ύψιστες υπηρεσίες στην αρκαδική εθελοθυσία. Αυτή είναι περιληπτικά η εισήγηση που έγινε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αμαρίου. Η απόφαση για καθιέρωση της εορτής ήταν ομόφωνη από όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ θέλω να κλείσω, αφού σας καλωσορίσω και πάλι στο νέο σας χωριό, όπως το λέω, να δώσουμε ραντεβού και την άλλη Κυριακή στο Αρκάδι για την αδελφοποίηση και να πω ότι στο Άδελε που φοβροντά, στο μέρο να χιονίζει και ο Γιαμπουδάκης βρήκνεται στα Αρκάδι και οπλίζει. Ευχαριστούμε τον Δήμο για την συμπαράσταση και την συνεχή υποστήριξη και ελπίζουμε και στη συνέχεια να συνεχίσουμε την ίδια θέρμη. Θα ακολουθήσει ομιλία με θέμα ιστορική δεσμή Άδελε και Μέρονα από τον Δόκτωρα Παναγιώτη Παρασκευά. Παρακαλώ. Βαρισίμαντο να πάρουμε αυτές τις αξίες στην καθημερινότητά μας. Διότι εκτός από τις γιορτές και τις συναντήσεις και τις εκδηλώσεις που σίγουρα θα ακολουθήσουν μεταξύ των δύο κοινοτήτων, έχει μεγάλη σημασία να νομίζουμε αυτό το πνεύμα της εντιμότητας, της καθαρότητας, του ηρωισμού να είναι στην καθημερινότητά μας. Αυτό έχει τεράστια σημασία νομίζουμε και ευελπιστούμε κάθε μέρα να το έχουμε στο νου μας. Να μην το θυμόμαστε μόνο όταν είναι η επέτειοι. Για να μην μακρηγορώ, θα παραδώσω το λόγο στον επόμενο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να ανταποκριθούμε στην περίσταση και το βάρος αυτής της πρότασης με ό,τι έπεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλείται ο Πανοσυλλογιώτος πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητρόπολης Λάμπης Συμπρίτικης των Αγίων, πατέρας Αθανάσιος, ένα χαιρετισμό. Αγαπητοί πατέρες, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί πρόεδροι των πολιτιστικών συλλόγων Άδελε και Μέρονα, είναι ιδιαίτερη χαρά και ευχαρίστηση για την τοπική μας εκκλησία, την Ιερά Μητρόπολη Λάμπης Συμπρίτικης των Αγίων, το γεγονός της αδελφοποίησης των δύο συλλόγων Άδελε και Μέρονα, σε καιρούς αφιλίας, σε καιρούς που ενώ η τεχνολογία μας έφερε πολύ κοντά, οι καρδιές μας είναι πολύ μακριά, είναι ελπιδοφόρο και παρήγορο το μήνυμα μέσα από αυτές τις ενέργειες, διότι δείχνει ότι οι πολιτιστικοί συλλογοί έχουν βαρύ καθήκον και μεγάλο έργο να διατρανώσουν όταν υπάρχει θέληση, όταν υπάρχει αγάπη για την πατρίδα και τα ιδανικά. Συγχαίρουμε όλους αυτούς που συνετέλεσαν για την αδελφοποίηση και ευχόμαστε πράγματι αυτή η αδελφοποίηση να δώσει ένασμα για
ωραίες πρωτοβουλίες στο μέλλον, ούτως ώστε να παραδώσουμε στα παιδιά μας, στις επόμενες γενναίες, την ιστορία, αυτή που διδάσκει τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες, αυτή που διδάσκει το πνεύμα της θυσίας που πρέπει να έχουμε όλοι στην καθημερινότητά μας και ότι ο κριτικός λαός έχει δείξει ήθος και τρόπους και έχει αφήσει ιστορία γενικότερα στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Και θα ήθελα να κλείσω με μία ματινάδα που συνοψίζει, θα λέγαμε, όλο τον πολιτισμό της Κρήτης. Κρήτη, την ιστορία σου, όποιος την διαβάσει. Αν είναι φίλος θα χαρεί και αν είναι εχθρός θα σκάσει. Ευχαριστώ πολύ. Ο Δήμαρχος Σαμαρίου, κ. Κουρδάνας Μαρίνης. Πάνω συλλογιότατες, σεβαστοί πατέρες, κύριε καθηγητά, κυρία Αντιδήμαρχε του Δήμου Ρετίνου, κύριοι πρόεδροι και αξιότιμα μέλη των πολιτιστικών συλλόγων, άδελε Αγίας Παρασκευής και Μέρων Μαρίου, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά σας υποδεχόμαστε στο Μέρονα με αφορμή την πρόταση αδελφοποίησης των δύο πολιτιστικών συλλόγων μας, με στόχο η μεταξύ μας προαγωγή των πολιτιστικών, μορφωτικών και κοινωνικών σχέσεων. Η πράξη αδελφοποίησης των πολιτιστικών συλλόγων αποτελεί το θεμέλιο λίθο για την αγαστή συνεργασία όχι μόνο των τοπικών συλλόγων, αλλά και των τοπικών εκκλησιών, των τοπικών κοινοτήτων και κατ' επέκταση των δύο Δήμων. Η αδελφοποίηση στοχεύει στην προαγωγή των πολιτιστικών, ιστορικών και θρησκευτικών δράσεων που θα αναδεικνύουν την ιστορία, την παράδοση και τον πολιτισμό των περιοχών μας. Έτσι, δημιουργώντας ικανές και αναγκαίες συνθήκες ανάπτυξης, ενδυνάμωσης και διαιώνισης των δεσμών που μας ενώνουν, θα καταφέρουμε να παράξουμε επιτευγματικό, πολιτιστικό και κοινωνικό έργο. Είναι γνωστό πως οι κάτοικοι των τοπικών κοινοτήτων Μέρονα και Άδελε είναι ιστορικά συνδεδεμένοι, καθώς η μητέρα του Κωστή Γιαβρουδάκη, πυροβολητή της Ιεράς Μονής Αρκαδίου, Δέσποινα Λιδάκη, καταγόταν από Μέρονα. Εμείς, το Δήμο Σαμαρίου, στέκεται πάντα στο πλάι τέτοιων πρωτοβουλειών και δράσεων, καθώς πιστεύουμε ότι η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των κατοίκων δεν περνά μόνο μέσα από έργα και επενδύσεις, αλλά πολύ περισσότερο μέσα από πολιτιστικές παρεμβάσεις που στοχεύουν στην πνευματική καλλιέργεια των πολιτών. Κλείνοντας, εύχομαι η αδελφοποίηση των πολιτιστικών μας συλλόγων, στηριζόμενη στις βάσεις μιας ειλικρινούς συνεργασίας, να οδηγήσει τις τοπικές μας κοινωνίες όχι μόνο στη διατήρηση της πνευματικής και πολιτιστικής μας κληρονομιάς, αλλά και στην ανάδειξη κοινών προβλημάτων και λύση αυτών σε συνεργασία με τις τοπικές ενορίες, τους τοπικούς άρχοντες και φυσικά όταν είναι αναγκαίο με τη βοήθεια και στήριξη των δύο Δήμων. Συγχαρητήρια στους εργαστές αυτής της αδελφοποίησης. Παρακαλείται η Αντιδήμαρχος του Δήμου Ρεθύμνου, ο κ. Ανδρέου Περιλυράκη, να χαιρετήσω. Καλημέρα σε όλους, Άγιοι Πατέρες μας. Κύριε Δήμαρχε και αγαπημένοι μας καθηγητά και υπουργέ μας. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας μεταφέρω τα χαιρετίσματα του Δημάρχου Ρεθύμνης, του Γιώργου Μαρινάκη και όλων των δημοτικών συμβούλων, οι οποίοι δεν είναι εδώ σήμερα, γιατί έχουν ένα άλλο υπέρτατο έργο. Εγκαινιάζουν το νέο Αρσάνιο Γυμνάσιο και Λύκειο που έγινε μόλις στην περιοχή του Αρκαδίου, στην περιοχή θα είμαστε όλοι μαζί την ερχόμενη Κυριακή για να ολοκληρώσουμε την αδελφοποίηση. Μια αδελφοποίηση που έγινε εξαιτίας των δύο πολιτιστικών συλλόγων και που φέρνει δύο Δήμους κοντά, ακόμα πιο κοντά. Έχω να πω ότι αυτή η επέτειος των 150 χρόνων αποδεικνύει
με τις εκδηλώσεις της και με τη σημερινή εκδήλωση ότι ναι, άξιζε η θυσία. Ναι, είμαστε εδώ σήμερα για να το αναγνωρίσουμε, για να το πούμε και να υλοποιήσουμε αυτό που αυτοί μας παρέδωσαν ως μήνυμα. Και όπως είπε ο Αλέξανδρος, και όπως θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε όλοι σας 5 Νοεμβρίου στο Σπίτι του Πολιτισμού, έχει ένα μήνυμα για όλο τον κόσμο, για την παγκόσμια κοινότητα. Στις 5 Νοεμβρίου, λοιπόν, ο Σύλλογος Φροντιστηρίων Ξένων Γλωσσών θα έχει μαζέψει όλο το υλικό που υπήρχε από τότε μέχρι σήμερα και μεταφέρει το μήνυμα του Αρκαδίου. Θα υπάρξουν πάρα πολλές εκδηλώσεις που θεωρούμε ότι πρέπει εμείς και τα παιδιά μας να παρακολουθήσουμε για να έχουμε τα στοιχεία, για να τους φέρουμε ξανά κοντά μας και για να δώσουμε σκητάλη στην επόμενη γενιά με αυτά τα στοιχεία να υλοποιούν και να συνεχίσουν το μήνυμα. Εγώ έχω να πω μόνο μια κουβέντα κλείνοντας. Όποιος τόπος πάει μπροστά, θα πρέπει να ψάχνει κανείς τον πολιτιστικό του σύλλογο. Αυτός είναι το κύτταρο της ένωσης της κάθε κοινωνίας και της μπροσιάς της. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια. Παρακαλώ, πρόεδρος του Ελληνικού Συμβουλίου του Δήμου Αμαρίου, Γαλάτιος Ομοσπονδίας. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριοι και κυρίες αντιδήμαρχοι, κύριοι πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων, κύριοι πρόεδροι των πολιτιστικών συλλόγων, κύριε καθηγητά πρώην βουλευτή Ηλία Λαμπύρη, αγαπητοί χωριανοί και αγαπητά μας αδέρφια από το Άδελε, καλώς ορίσατε στο άλλο σας χωριό το Μέρονα. Όλοι μας σήμερα είμαστε ευχαριστημένοι και συγκινημένοι που μέσω των πολιτιστικών συλλόγων θα αδελφοποιηθούν δύο χωριά τα οποία ενώνουν μεγάλη ιστορική και θρησκευτική δεσμή. Εγώ προσωπικά είμαι διπλά ικανοποιημένος γιατί λες συνομότησε το σύμπαν και 21 χρόνια τώρα ζω και κατοικώ με την οικογένειά μου και στα δύο χωριά. Γνωρίζουμε όλοι ότι ο Γιαμπουδάκης είχε φέρει την οικογένειά του στο Μέρονα, στο χωριό της μητέρας του, για να την προστατεύσει και από το Μέρονα ξεκίνησε μαζί με Μερονιανούς για την Ιερά Μονή Αρκαδίου για να πολεμήσουν. Η συμμετοχή Μερονιανών στην Αρκαδική Εθελοθυσία είχε σαν αποτέλεσμα το ολοκαύτωμα του Μέρονα στις 2 Φεβρουαρίου 1867. Εδώ στο Μέρονα κάθε χρόνο την ημέρα της Συμπαπαντής, στις 2 του Φλεβάρι δηλαδή, τελείται δοξολογία και μνημόσυνο για εκείνους που έπεσαν κατά το ολοκαύτωμα του Μέρονα. Αυτό για το οποίο θέλω εγώ να σας ενημερώσω, για όσους δεν το γνωρίζετε, είναι ότι με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αμαρίου έχει καθιερωθεί επίσημα, τουλάχιστον σε επίπεδο Δήμου, η τοπική εορτή στις 2 του Φλεβάρι στο Μέρονα. Αυτή η απόφαση θα πάει στο Υπουργείο Εσωτερικών και η αρμόδια υπηρεσία θα αποφασίσει θετικά ή αρνητικά για την καθιέρωση της γιορτής και από το επίσημο κράτος. Θα ήθελα 5 λεπτά από το χρόνο σας να σας διαβάσω περιληπτικά την εισήγηση που είχε γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο από εμένα για την ψήφιση του θέματος. Μόνο και μόνο διότι περιέχει ιστορικά στοιχεία που όλοι πρέπει να τα γνωρίζουν. Και θέλω να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τον παπά Μανώλη Βαμιαδάκη για τη βοήθειά του στη συγκέντρωση αυτών των στοιχείων. Τετάρτη 13 Τετάρτου 2016, τακτική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αμαρίου. 7ο θέμα ημερήσιας διάταξης. Καθιέρωση της Δευτέρας Φεβρουαρίου ως δημόσιας εορτής ιστορικής σημασίας για την τοπική κοινότητα Μέρονα Δήμου Αμαρίου. Η τοπική κοινότητα και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο Μέρονα με έγγραφό του ζητάει την καθιέρωση τοπικής εορτής στις 2 Φεβρουαρίου
Όπως είναι γνωστό, ο περιπολιτής του Αρκαδίου Κωνσταντίνος Γιαμπουδάκης γεννήθηκε στο Άδελε, όπου και διέμενε με τη σύζυγό του και το γιο του Αριστοφάνη. Η μητέρα του Δέσποινα ήταν από την ιστορική οικογένεια Λιουδάκη του Μέρονα. Με την έκρηξη της Επανάστασης 1866, ο Κωνσταντίνος Γιαμπουδάκης πήγε την οικογένειά του για να την προστατεύσει στο Μέρονα στους συγγενείς της μητέρας του. Εκείνος αναχώρησε με άλλους Μερονιανούς για την Ιερά Μονή Αρκαδίου. Για τον λόγο αυτό άλλωστε υπάρχει στην πλατεία του χωριού η πρωτομή του Κωνσταντίνου Γιαμπουδάκη. Λόγω της παρουσίας Μερονιανών για την ενίσχυση του αγώνα υπό τον Κοροναίο στην πολιορκία του Αρκαδίου 8/11/1866, την 1η Φεβρουαρίου 1867, πολυάριθμος τουρκικός στρατός φτάνει στο Μέρονα για εκδίκηση και στρατοπεδεύει στη θέση Ρέτα. Το πρωί της Δευτέρας Φεβρουαρίου 1867, οι Τούρκοι σβάλουν στο χωριό, αρπάζουν τρόφιμα και ρουσισμό, πυρπολούν τα σπίτια και βεβηλώνουν τις εκκλησίες. Οι κάτοικοι προβάλλουν αντίσταση και πολλοί σκοτώνονται από τους Τούρκους. Τα 3 χρόνια της Μεγάλης Κρητικής Επανάστασης, 1866-1869, ο Μέρονας θα υποφέρει πολύ. Η ιστορική αναφορά του παπά Κωστή Χαραλαμπάκη που ακολουθεί αποτελεί κοιμήλιο και παρακαταθήκη του Μέρονα. Γράφει λοιπόν ο παπά Κωστής Χαραλαμπάκης. Ιστορικά γεγονότα 2 Δευτέρου 1867 υπό τουρκικού στρατού κατά Μέρονος. Αφορμή του τουρκικού στρατού να έρθει από το Αρκάδι να καταστρέψει τον Μέρονα, ήτο η παρουσία Μερονιανών υπό των Κοροναίων να χτυπήσουν τον τουρκικό στρατό της πολιορκίας Αρκαδίου 8/11/1866, ως μου είπε ο Ζαχαρίας Καναβάς, ο Θεμιστοκλής Σταυρουλάκης, ο Μιχαήλ Βαμιαδάκης και πολλοί άλλοι χωριανοί μας που ήσαν στο Αρκάδι. Και μετά την καταστροφή του Αρκαδίου και το πόνο πολλών ανδρών και γυναικών, απεφάσισε ο διοικητής των τουρκικών στρατευμάτων με δυνάμεις τακτικού στρατού κατομεριτών Τούρκων μεταγωγικών μέσων γύρω στις 3.000 να αναχωρήσουν εξ Αρκαδίου για Μέρονα. Την 1η Φεβρουαρίου 1867 αφήχθησαν εις Μέρονα βράδυ και κατεσκήνωσαν εις Ρέτα ρίψαντες βολές κανονιού ή την κατοχής. Άμα το ακούσματι του κανονιού μετέβησαν οι τροφοδότες των τουρκικών αρχών εδώ, εκπρόσωποι ήταν οι τροφοδότες των Μερονιανών, πρόσωπα εκτίμησης και αναγνωρισιμότητας, Μιχαήλ Ζερβός, Μιχαήλ Σιμαντήρης, Μιχαήλ Βαμιαδάκης, να ερωτήσουν τι συμβαίνει με το κανόνι. Εις Τούρκος, εμπιστευτικός τους είπε, «Εγινέκες σας να φύγουν και εσείς όσοι μπορείτε». Το πρωί 2 Δευτέρου 1867 εισήλθον εις Μέρονα στρατός και μεταγωγικά και κατέλησαν στην εκκλησία του Αγίου Παντελεήμονα και ήρθισαν τεσσαρπαγές ρουσισμού, τροφίμων και κάψιμων των οικειών του χωριού μας. Θύματα. Μια θεία του Νικολάου Καλοϊδά, όνομα Πιπινιά, έπεσαν πάνω της Τούρκη μέχρι θανάτου της. Μαρία Πρεσβυτέρα Παπαγιώργη της πήραν τα χρυσαφικά της και ρουσισμό που πήγαινε να τα κρύψει. Παύλος Καναβάς εφωνεύτη μαχόμενος. Ιωάννης Σιμαντήρης κατεσφάγη. Εμμανουήλ Βαμιαδάκης κατεσφάγη. Κωνσταντίνος Καλοϊδάς κατεσφάγη. Νικόλαος Βουργεράκης εφωνεύτη. Γεώργιος Κατσούγκρης εσφάγη. Νικόλαος Σπυριδάκης. Μιχαήλ Καναβάς. Γεώργιος Καναβάς. Ιωάννης Σιμαντήρης.
Μητροπολίτη Κορονίας, κύριε Παντελεήμονα. Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λάμπης, Τυφλής και Σταχίων, κύριε Ειρηνέα. Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ευθύνης και Αυλοποτάμου, κύριε Ευγένεια. Σεβαστή Επιστασία της Μονής Αρκαδίου. Σεβαστή Πατέρες. Κυρία Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνη. Κύριοι Δήμαρχοι του Δήμου Ρεθύμνης και Αμαρίου. Κύριοι εκπρόσωποι των πολιτικών και στρατιωτικών αρχών. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση αδελφοποίησης των πολιτιστικών συλλόγων Άδελε Αγίας Παρασκευής Ρεθύμνης και Μέρονα Αμαρίου. Θα ακολουθήσει στο πρόγραμμα η ομιλία του Προέδρου του Πολιτιστικού Συλλόγου Άδελε Αγίας Παρασκευής Στέλιος Νατζανάκη για τη σημασία της αδελφοποίησης. Γυρίζει πάλι ο καιρός στο Αρκαδίου τα μέρη και τραγουδά τα γέρη της Λευτεριάς σκοπό. Με δυο στίχους από το έμετρο που έχει γράψει ειδικά για τη σημερινή ημέρα η κυρία Άννα Μητσοπαλιτάκη, θα ήθελα να ξεκινήσω και να τελειώσω την ομιλία. Σεβασμιότατοι Άγιοι Επίσκοποι Κορονίας, κύριε Παντελεήμονα. Λάμπης Τυφλής και Σφακίων, κύριε Ειρηνέ. Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου, κύριε Ευγένεια. Σεβαστοί Πατέρες, κυρία Αντιπεριφερειάρχη. Αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι Ρεθύμνης και Αμαρίου. Κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι των τοπικών διαμερισμάτων, αγαπητά μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Μέρονα και κάτοικοι των δύο χωριών. Εκλεκτοί προσεκλεισμένοι. Καλώς σας μίξαμε. Η σημερινή είναι μια μέρα ξεχωριστή για μας. Η συγκίνηση και η χαρά εναλλάσσονται, όπως και το δέος, με το αίσθημα της υψηλής ευθύνης για την ιερή κληρονομιά που παραλάβαμε. Σε τούτον τον ιερό χώρο, που η ιστορία συναντά τη θρησκεία, ο πολιτισμός εξουσιαγίζεται με μία ακόμα υπόσχεση αδελφοσύνης και συνεργασίας. Αυτή των δύο χωριών μας, του Άδελε Ρεθύμνης και του Μέρονα Αμαρίου, που σήμερα επισημοποιούν τους διαχρονικούς δεσμούς σεβασμού και αλληλεγγύης που συνδέουν τους δύο τόπους και τους ανθρώπους τους. Η αδελφοποίηση είναι γέννημα κοινής απόφασης των δύο πολιτιστικών συλλόγων, του Άδελε και του Μέρονα. Εμπνεύστηκε κυρίως από την επιθυμία των ίδιων των ανθρώπων τους ως αναγνώριση της κοινής τους ιστορικής και πολιτισμικής διαδρομής, που άλλοτε τροφοδοτήθηκε από την κοινή καταγωγή τους και άλλοτε από τα ίδια τα ιστορικά και θρησκευτικά γεγονότα. Οι συγγενικοί δεσμοί του Αγαλιανού Ιεροπολιτή της Ιεράς Μονής Αρκαδίου, Κωστή Γιαβουδάκη, με το Μέρονα Αμαρίου, λόγω της καταγωγής της μητέρας του, Δέσποινας Λιουδάκη, από το συγκεκριμένο χωριό, ο πολιούχος Άγιος των δύο χωριών, ο Άγιος Παντελεήμονας, η αλληλοστήριξη των δύο οικισμών σε χρόνια δύσκολα για την Κρήτη, αλλά και για το έθνος μας, είναι ίσως οι πιο ισχυροί πυλώνες αυτής της αδελφοποίησης. Η επιλογή της τελετής στο καθαγιασμένο χώρο της Ιεράς Μονής Αρκαδίου, αλλά και η χρονική συγκυρία που συμπίπτει με τον εορτασμό της συμπλήρωσης 150 χρόνων από την αρκαδική εθελοθεσία, κάθε άλλο παρά τυχαία είναι. Αισθανόμαστε στα αλήθεια ευλογημένοι που μας επιτράπει να εντάξουμε τούτη την κατάθεση αδελφοσύνης και αλληλεγγύης στις εκδηλώσεις του λαμπρού εορτασμού των Αρκαδίων. Γι' αυτό ευχαριστούμε τον Μητροπολίτη μας και τους εκπροσώπους του κλήρου, τις τροπικές αρχές και τις φορείς που συμμετέχουν στη διοργάνωση των φετινών εκδηλώσεων για την άμεση στήριξη. Αποτελεί για μας τιμή να φιλοξενείτε η τελετή αδελφοποίησης στον ιερό χώρο της Μονής Αρκαδίου. Στον τόπο που όλοι αισθανόμαστε δέος
πατώντας τα ιερά κόμματά του. Στο αρκάδι που μας ενώνει, όπως πολύ σωστά επεσήμανε ο Δήμαρχος Ρετίνης Γιώργης Μαρινάκης. Με την ταπεινότητα που η θρησκευτικότητα τούτου του χώρου επιβάλλει και τη συγκίνηση που όλη τούτη η διαδικασία αναρροποιεί, δίνουμε την υπόσχεση ειλικρινούς φιλίας και αδελφοσύνης μεταξύ δύο κοινωνιών που ενώνονται σήμερα και φυσικά για να συνεχίσουν την κοινή πορεία τους μέσα στον χρόνο. Σε λίγο θα υπογράψουμε από κοινού το πρωτόκολλο αδελφοσύνης, όρος ιερός που θα επισφραγίσει τις σχέσεις μας. Και σε αυτό συνυπογράφουν, τιμώντας τον θεσμό, αλλά και εμάς τους ίδιους, άξιοι εκπρόσωποι της Εκκλησίας και των θεσμών αυτού του τόπου. Τους ευχαριστούμε για αυτή την τιμή και την εμπιστοσύνη. Θα την τιμήσουμε με προσήλωση σε όσα το έδωσο παρελθόν μας κληροδότησε και θα πορευτούμε στο μέλλον με την πίστη σε υψηλά ιδανικά, την αξιοπρέπεια, την αισιοδοξία και τη γενναιότητα που μάθαμε από τους προγόνους μας και διαφυλάσσουμε για τα παιδιά μας. Η σκέψη έπιασε δουλειά, κυφαίνει και ξυφαίνει. Κοινή νίκη δοξασμένη, για πάντα μένει εδώ, στο αρκάδι το ιερό. Σας ευχαριστώ. Ακολουθήσει η ομιλία του Προέδρου του Πολιτιστικού Συλλόγου Μέρονα, κ. Αλέξανδρου Σηματίδη. Καλημέρα σας, σεβαστοί ιεράρχες, σεβαστοί πατέρες, κύριοι εκπρόσωποι πολιτικών και στρατιωτικών αρχών, κυρίες και κύριοι, χαιρόμαστε ιδιαίτερα που βρισκόμαστε σήμερα εδώ με αυτή την ευκαιρία. Όλοι οι Μερονιανοί μας δόθηκε σήμερα ευκαιρία να βρεθούμε με τους αγαπητούς μας Αδελιανούς, να συσφίξουμε και να κάνουμε μια καινούργια έναρξη στις σχέσεις μας. Ποια ήταν η αφορμή? Από χρόνια στο χωριό μας ακούμε μια μαρτυρία για το ότι η μητέρα του Γιαμουδάκη του Κωστή καταγόταν από το Μέρονα. Πολλές φορές βρεθήκαμε και σε ένα σπίτι, παρέα, όπου λέγεται ότι εκεί είχε πάει ο Γιαμουδάκης στην οικογένειά του για να την προφυλάξει εν ώψη των μαχών που θα ακολουθούσαν. Αυτή λοιπόν η αφορμή θέλουμε να σταθεί η απαρχή για να μπορέσουμε μέσα από τη σύσφυξη αυτών των σχέσεων να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, το δυναμισμό που έχουμε επιδείξει και στα δύο χωριά και να μην μείνουμε μόνο στο τυπικό της υπόθεσης, σε εκδηλώσεις και συναντήσεις που θα γίνουν, αλλά να πούμε και λίγο βαθύτερα στην ουσία αυτού που σήμερα μας λείπει, δηλαδή παραδείγματος χάρη εκδηλώσεις ενημέρωσης, να μάθουμε για ό,τι μπορούμε να κάνουμε, ειδικά παραδείγματος χάρη πάλι στον αγροτικό τομέα, στο παραγωγικό τομέα, στη μεταποίηση όλων αυτών που μπορούμε να βγάλουμε, για να μπορέσουμε να διτάξουμε ένα λόγο σε όλη αυτή τη λέλαπα που έρχεται, που δεν ξέρουμε από πού έρχεται, κάθε μέρα και χειρότερα δεν μπορούμε να σταθούμε οικονομικά στα πόδια μας σαν κοινωνία υπερήφανη. Πιστεύουμε ότι για να μας κάνει υπερήφανος αυτή η συνάντηση των δύο κοινοτήτων θα πρέπει να εντάξουμε στην καθημερινότητά μας όλα αυτά τα μηνύματα τα οποία μας δίνει ο ισχυρός ιστορικός χαρακτήρας αυτού του τόπου. Γιατί δεν έχει σημασία να τα κρατήσουμε μόνο για τις μέρες των γιορτασμών, αλλά να τα εντάξουμε στην καθημερινότητά μας και να κάνουμε κάθε μέρα ό,τι μπορούμε που να μας κάνει υπερήφανους.
Οι εχθροί σήμερα δεν είναι η τουρκοκρατία εκείνης της εποχής, το Οθωμανικό κράτος. Είναι εχθροί οι οποίοι βρίσκονται πλέον σε έναν ανέμακτο πόλεμο ανάμεσά μας και μας δημιουργούν συνέχεια προβλήματα με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Καθημερινά έρχονται στο φως συμφωνίες παγκόσμιου επίπεδου, όπως η TTI, η TTP, η ΣΕΤΑ και όλα αυτά, υπογράφονται κάθε μέρα χωρίς εμάς για μας. Δεν ξέρουμε καν τι καθορίζουν για μας. Πρέπει να αντιταχθούμε σε όλο αυτό που έρχεται. Αν ναι, τότε ας πάρουμε τα μηνύματα και το στένος αυτών που αγωνίστηκαν τότε και οι οποίοι ήξεραν πολύ καλά ότι δεν έχουν καμία ελπίδα να νικήσουν όλα τα σκέλια που ερχόταν, αλλά ξέρανε ότι θέλουν να αγωνιστούν. Αυτό και μόνο ας κρατήσουμε και ας ελπίσουμε ότι αυτή η αδερφοποίηση θα πάει παραπέρα και τα δύο χωριά και τον τόπο όλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ άλλη μια φορά για την τιμή που μας έγινε να αδερφοποιηθούμε. Να είστε καλά όλοι. Θα ακολουθήσει η ανάγνωση του πρωτοκόλλου αδερφοποίησης. Πρωτόκολλο αδερφοποίησης. Οι πολιτιστικοί σύλλογοι Άγγελε Αγίας Παρασκευής Ρεθύμνης και Μέρονα Αμαρίου, σεβόμενοι τους κοινούς ιστορικούς, θρησκευτικούς και πολιτιστικούς δεσμούς που συνδέουν διαχρονικά τις περιοχές Άγγελε Ρεθύμνης και Μέρονα Αμαρίου, στηριζόμενοι στην προστασία του Αγίου και Ιαματικού Παντελεήμονα, προστάτη και των δύο περιοχών Άγγελε και Μέρονα, και τιμώντας την ιστορική σύνδεση των δύο περιοχών λόγω της καταβολής της μητρός του Τριπολιτή της Ιεράς Μονής Αρκαδίου Κωστή Γιαβουδάκη, Δέσποινας Γιουδάκη από το Μέρονα, διακηρύττουν την αδερφοποίηση του Πολιτιστικού Συλλόγου Άγγελε Αγίας Παρασκευής Ρεθύμνης με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μέρονα Αμαρίου, με στόχο α. την ενδυνάμωση και διαιώνιση των δεσμών των δύο περιοχών, την καλλιέργεια της δημιουργικής σύμπραξης, αγαστής συνεργασία και αρμονικής συνύπαρξης των τοπικών τους κοινωνιών στη βάση του σεβασμού και της αλληλεγγύης. Β. Την προώθηση κοινών δράσεων θα προστατεύουν και θα αναδεικνύουν την ιστορία, την παράδοση και τον πολιτισμό των δύο περιοχών. Γ. Την καλλιέργεια με τη βοήθεια και την πνευματική καθοδήγηση των Ιερών Μητροπόλεων Ερεθύμνης και Αυλοποτάμου και Λάμπης Ιμήτη και Σφακίων, του θρησκευτικού αισθήματος με πρωτοβουλίες που θα απευθύνονται κυρίως στους νέους μας, προκειμένου να διατηρηθούν ζωντανές, αποδεκτές και απολύτως σεβαστές οι θρησκευτικές μας παραδόσεις ως συνθήκες κοινωνικής συνοχής και εσωτερικής ανάτασης και γαλήνης. Δεύτερα, τη συνεργασία με τους παραγωγικούς φορείς των δύο περιοχών με στόχο την ανάληψη των ιδιών δυνάμεων των τόπων μας και την προώθηση των αγαθών που παράγει η γη μας. Με την ομόφωνη συνένεση και των δύο πολιτιστικών συλλόγων αποφασίζεται η τελετή αδελφοποίησης να πραγματοποιηθεί στον καθαγιασμένο χώρο της Ιεράς Σταυροπιακής Μονής Αρκαδίου, να υπογραφεί το παρόν πρωτόκολλο από τους Προέδρους των δύο πολιτιστικών συλλόγων και να συνυπογραφεί τιμής ένεκεν και ως επισφράγιση της απόφασής μας από το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λάμπη Σιβρίδη και Σωτήρων Κύριο Ειρηναίο, το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου Κύριο Ευγένιο, την Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνη κυρία Μέρη Ιωνή και τους Δημάρχους Ρεθύμνου κύριο Γιώργη Πανινάκη και Αμαρίου κύριο Παντελή Μουρτζανό. Ιερά Σταυροπιακή Μονή Αρκαδίου, 30 Οκτωβρίου 2016. Θα ακολουθήσει
η υπογραφή του πρωτοκόλλου και οι ανταλλαγές αναμνηστικών δώρων. Να μας κάνει την τιμή για την υπογραφή του πρωτοκόλλου ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Λάμπης, Σιβρίδη και Σταχίων, κύριος Ειρηναίος. Την περασμένη Κυριακή, της ενορία μέρων Ανορίου, η οποία τελέστηκε στην πολύ αρχαίο αναμεροπρεπή ναό της Παναγίας μας, ο οποίος ναός υπήρξε κάποτε μοναστηριακός και κατά την αρχαιολογική υπηρεσία ξεκίνησε η ζωή του το 13ο αιώνα. Σε αυτό λοιπόν το ναό, το περικαλί της Παναγίας μας, επιτρέψτε μου να τον ονομάσω και την Παναγία μας ως το παλάτι της και τη Μητρόπολη μας. Εκεί άρχισε αυτή η προσπάθεια με τη Θεία Λειτουργία που τελέσαμε και στη συνέχεια με ό,τι υπόθηκε σε ομιλίες και σε χαιρετισμούς. Ξεκίνησε λοιπόν η αρχή αυτής της προσπάθειας με την ευλογία της Εκκλησίας. Σήμερα αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση που πραγματοποιείται αυτή η επιθυμία των δύο συλλόγων, των δύο ενωριών, των δύο, θα πω τη λέξη, λαών, κατοίκων της περιοχής της μιας και της άλλης. Εύχομαι να είναι πάντοτε ευλογημένοι και αποδοτικοί. Μακάρι όλες οι συμβάσεις και όλες οι ενότητες να είχαν πρώτα την προσευχή. Γιατί από αυτό πρέπει να αρχίσει ο άνθρωπος. Οι παλιοί μας, αγαπητοί μου αδελφοί, έλεγαν για την πιο απλή υπόθεση πρώτα ο Θεός. Τη λέξη αυτή, τη φράση αυτή, πρώτα ο Θεός. Ό,τι πει ο Θεός. Έτσι λοιπόν αυτό πραγματοποιείται στις μέρες μας παρά τις ανεξότητες που περνάει η εποχή μας από διάφορες αιτίες και από διάφορους παράγοντες. Αυτό που μας ενδιαφέρει μας είναι αυτή η προσπάθεια που γίνεται και αρχίζει από σήμερα να έχει τους λαόκαρπους καρπούς πράγματι, αλλά και προπαντός τη βαθιά αγαπητική σχέση των δύο ενωριών και συλλόγων για το καλό αποτέλεσμα. Συγχαίρω εκείνους που ανέλαβαν την πρωτοβουλία και ευλογώ κάθε σκέψη τους και είμαι βέβαιος ότι επειδή από του Θεού άρχισε, οπωσδήποτε η ευλογία του θα είναι μαζί σας. Ας είναι πάντα όλα καλά. Ένα για το Πολιτικό Σύλλογο Άδρια Αγίας Παρασκευής, ένα για το Πολιτικό Σύλλογο Μέρονα και το τρίτο παραμένει στη Φωνή. Να μας κάνει τη τιμή για την υπογραφή του πρωτοκόλλου ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ρεθύμνης και Αυγοποτάμου κ. Ευγένη.
αδελφοποίησης, αλλά και όσα είπε ο Άγιος Λάμπης στη ροή του Κεσφαγίου, δεν θα προσθέσω τίποτα. Τα είπα άλλωστε στο καθολικό της Μονής. Μία παράφραση μόνο αυτού που ο λαός μας ψάλει τόσο όμορφα. Η Λευτεριά ρωτήξανε ποιας μάνας είναι γέννα. Κι είπε πως την εγέννησε του Αρκαδιού το αίμα. Και κάτι ακόμη που μνημείωσε ο μακαριστός μέγας προκάτοχός μου, Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου και Επιστακρίτης, Τιμόθεος ο Βενέρης, στο εισαγωγικό του σημείωμα στο περίφημο βιβλίο του, ως μια απάντηση σε όσα ακούσαμε από τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου του Μέρονα. Αλλήμον όσα τυραννοί, άδικα τυραννάστε. Η Λευτεριά Θεού πνοή, δεν πιάνετε, πλανάστε. Να μας κάνει την τιμή για την υπογραφή του πρωτοκόλλου η Αντιπεριφερειάρχη της Ρεθύμνου, κυρία Μέρη Γιονίνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δύο λόγια μόνο πριν υπογράψω. Καταρχάς, σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εκπρόσωποι πολιτικών και στρατιωτικών αρχών, αγαπητοί μου δήμαρχοι, κύριοι πρόεδροι των πολιτιστικών συλλόγων του Μέρονα Μαρίου και του Άβελ, κυρίες και κύριοι, αγαπητές μου συμπολίτησες και συμπολίτες. Καταρχάς, να χαιρετήσω την εκδήλωση εκ μέρους της Περιφέρειας, κρίσης του Περιφερειάρχη, που μεταφέρω στο χαιρετισμό του και του Περιφερειακού Συμβουλίου. Κατά δεύτερον, να ευχαριστήσω θερμά προσωπικά, γιατί μου κάνετε την τιμή όχι μόνο να μας προσκαλέσετε, εσείς οι διοργανωτές, αλλά και να συνυπογράψω αυτό το πρωτόκολλο της αδελφοποίησης μεταξύ των πολιτιστικών συλλόγων και των ενωριών, με ό,τι αυτό περιέχει για τις τοπικές σας κοινωνίες. Με βάζετε και εμένα με την υπογραφή μου, κοινωνώ όλων αυτών τόσο ωραία ακούσαμε και μέσα στην Εκκλησία και εδώ από τους προέδρους των πολιτιστικών συλλόγων. Θα χαιρετήσω λοιπόν την πρωτοβουλία αυτή. Να πω ότι σήμερα με την ευκαιρία της αδελφοποίησης τιμούμε όχι μόνο τον αγωνιστή και περιπολιτή για Βουδάκη, τον καταγόμενο εκμητρός από το Μέρονα, καθώς επίσης και όλους τους συμπολεμιστές του, από το μεγαλύτερο μέχρι το μικρότερο, που ολοκαυτωθήκαν εδώ σε αυτό το χώρο, το τιμημένο χώρο του Αρκαδιού, υπερασπιζόμενοι το μεγαλύτερο ιδανικό για τον άνθρωπο, που είναι η ελευθερία και η τιμή της πατρίδας και της οικογένειας, κάνοντας πράξη αυτό το ρητό της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Είστε ονός άριστος, αμήνεστε περιπάτρες. Με πόση συγκίνηση και υπερηφάνεια σήμερα, εμείς οι νεότεροι, και βλέπω εδώ τους συμπολίτες μου φορώντας την κριτική στολή και κρατώντας τα λαβαρά τους, με πόση υπερηφάνεια φέρουν τα ιερά και τα όσια στα χέρια τους. Θα ήθελα παρακαλώ πάρα πολύ και ο καθένας μας από εμάς, ενθυμούμενος αυτό που έγινε το 1866 εδώ, να δει τι θα κάνει ο καθένας μας για το μέλλον των παιδιών του, των εγγονών του, των μελλοντικών γενεών, για να πούν και εκείνοι κάποτε για μας, είστε ονός άριστος, αμήνεστε περιπάτρες, και όχι είστε ονός άριστος, αμήνεστε περιπάτρες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μας κάνει την τιμή για την υπογραφή του πρωτοκόλλου ο Δήμαρχος Ρεθύμνου, κύριος Γιώργης Μαρινάκης.
Σεβαστοί πατέρες, σεβασμιότατοι, κύριοι εκπρόσωποι πολιτικών και στρατιωτικών αρχών, κυρίες και κύριοι, είναι διάχυτη η συγκίνηση σήμερα, γιατί δύο κοινωνίες, δύο εκκλησίες αποφάσισαν να ενωθούν και τυπικά. Να πούμε το αυτονόητο, ότι όλοι εμείς που κατοικούμε σε αυτόν τον ιστορικό χώρο, κουβαλάμε ένα πολύ βαρύ φορτίο ευθύνης, ένα φορτίο ιστορίας και κυρίως ένα φορτίο προοπτικής. Και θα ήθελα να πω, απαντώντας σε κάποιες προσλαλίες που άκουσα προηγουμένως, ότι την ιστορία δεν τη δημιουργούν ούτε οι εφήμερες σκέψεις, ούτε οι ιδιωτελείς πρακτικές. Θέλει υψηλό φρόνημα, θέλει ανιδιοτέλεια και κυρίως να μην σκεφτόμαστε καθημερινά. Νομίζω ότι αυτό είναι σήμερα, ότι προσπαθούμε να κατακτήσουμε τον ιστορικό χρόνο, κερδίζοντας τον εφήμερο. Αυτή η προσπάθεια είναι μάταιη. Και σε αυτόν τον ιερό χώρο που χαίρομαι που επέλεξαν οι δύο κοινότητες, οι δύο σύλλογοι για να συνυπογράψουν το υποσχετικό μελλοντικής συνεργασίας, εκπέμπουν πολλά μηνύματα υψηλά. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ που ήρθαν και ολοκαυτώθηκαν ήταν συνειδητά. Και το ολοκαύτωμα δεν ήταν ένα ατύχημα ή μια αυθόρμητη ενέργεια του ενός. Ήταν μια συλλογική απόφαση, προετοιμασμένη, προηγημένη, γιατί είχαν μέσα τους εμποτιστεί από πολύ ψηλά φρονήματα αυτό της ελευθερίας, αλλά και της ένωσης με την μητέρα πατρίδα, την Ελλάδα. Αυτό είναι που έκανε αυτούς τους ανθρώπους να πυρακτωθούν εκείνη την ημέρα. Και χαίρομαι που τα δύο χωριά, από τα οποία κατάγεται ο πυρπολιτής, ο Κωστής Γιαβουδάκης, σήμερα έρχονται να μας υπενθυμίσουν και ποιος είναι ο πυρπολιτής, κάτι που νομίζω με έναν τρόπο ίσως πολύ εγωιστικό για να πω ανίερο, προσπαθούν κάποιοι άλλοι να διεκδικήσουν. Χαίρομαι επίσης, Δέσποτα, που και σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, που πραγματικά αυτά τα έργα που είχαν δωρηθεί στο Δήμο Ρεθύμνης βρήκαν το χώρο που τους αξίζει να είναι. Και δεν μπορεί να είναι άλλος από το χώρο στον οποίο εμπνεύστηκε η ίδια η ζωγράφος και είναι φυσικά το μοναστήρι. Νοερά, αγαπητοί φίλοι, από το Μέρονα και από το Άδελ και την Αγία Παρασκευή, θα έπρεπε εδώ στην αίθουσα να φανταστούμε ότι είναι το μεγάλο πορτρέτο της Παυλάκη, ο Κωστής ο Γιαβουδάκης. Για να απαντήσουμε και για αυτούς που θέλουν να γράψουν με καθυστέρηση την ιστορία. Και ρωτώ, αυτή η ζωγράφος το 1938 ήρθε σε αυτό το μοναστήρι. Βρήκε τη μόνη επιζήσασα από το ολοκαύτωμα και της είπε την ιστορία. Και ζωγράφησε τον Κωστή τον Γιαβουδάκη. Γιατί δεν ζωγράφησε κάποιον άλλο? Γιατί ήταν διαποτισμένη η εντύπωση, αυτό που λέει ο Δέσποτας, η ιστορική παράδοση, ότι ο πυρπολιτής ήταν εκείνος. Όπως όλοι μπορεί να γίνουμε πυρπολιτές. Πυρπολιτές για ωραία και ψηλά ιδανικά. Και δεν θέλω να μονοπολίσουμε με εγωισμό ότι ο ήρωας ήταν μόνο εκείνος. Αφού μόλις προλίγου είπα ότι εκείνος απλώς εξέφρασε τη συλλογική απόφαση της θυσίας. Και σε αυτό το μοναστήρι έχουν τεθεί πραγματικά τα όρια μεταξύ της ελευθερίας και της σκλαβιάς, του φανατισμού και της πνευματικής ελευθερίας. Γιατί αυτό υπερασπιζόμαστε και πρέπει να υπερασπιζόμαστε, αγαπητοί, την πνευματική μας ελευθερία. Γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος δουλωμένος αν έχει φρόνημα αδούλωτο. Και αυτό είναι, νομίζω, το μήνυμα του Αρκαδιού. Και ας το παίρνουμε μαζί μας συνέχεια. Το Αρκάδι δεν είναι επέτειος. Δεν είναι απλώς μια ανάμνηση. Δεν είναι μια υποχρέωση προς το παρελθόν. Είναι κυρίως μια ευθύνη που έχουμε αναλάβει όλοι για το παρόν και το μέλλον των παιδιών της πατρίδας μας. Να μας κάνει την τιμή για την υπογραφή του πρωτοκόλλου ο Δήμαρχος Σαμαρίου, κ. Παντελής Μαρτσανός.
Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, κυρία του Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριοι Πρόεδροι και αξιότιμα μέλη των πολιτιστικών συλλόγων Άδελε, Αγίας Παρασκευής και Μέρων. Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση βρεθήκαμε σήμερα εδώ, στην ιστορική Ιερά Μονή Αρκαδίου, στην τελετή αδελφοποίησης των δύο πολιτιστικών μας συλλόγων. Η πράξη της αδελφοποίησης δεν πρέπει να μείνει όμως απλά μια τυπική διαδικασία, αλλά να αποτελέσει την αρχή για μια ουσιαστική συνεργασία ανάμεσα στους δύο συλλόγους, στις τοπικές εκκλησίες και τις τοπικές κοινωνίες, συμβάλλοντας έτσι στην ανάδειξη και αξιοποίηση της φυσικής και πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Οι ανταλλαγές ιδεών, η προώθηση κοινών δράσεων που θα προστατεύουν από τη φθορά του χρόνου και θα αναδεικνύουν την ιστορία μας, την παράδοση μας, τον πολιτισμό μας και η ενδυνάμωση της φιλίας μεταξύ των ανθρώπων αποτελούν τα θεμέλια της σημερινής αδελφοποίησης. Όλοι γνωρίζουμε ότι οι κάτοικοι των δύο περιοχών είναι ιστορικά συνδεδεμένοι με ισχυρούς δεσμούς φιλίας, καθώς η μητέρα του Κωστή Γιαβουδάκη, περιπολιτή της Ιεράς Μονής Αρκαδίου, Δέσποινα Γιαβουδάκη, καταγόταν Μέρονα. Σήμερα επίσημα πια οι δύο πολιτιστικοί μας σύλλογοι δεσμεύονται να διαφυλάττουν δεσμούς φιλίας και αδελφοσύνης μεταξύ των κατοίκων των χωριών μας. Πρωταγωνιστικό ρόλο στην αδελφοποίηση καλούμαστε να διαδραματίσουμε όλοι μας, κυρίως όμως οι νέοι, με την ενεργό συμμετοχή τους στις κοινές δραστηριότητες και δράσεις των δύο συλλόγων. Αναλαμβάνοντας πρωτοβουλίες με τη βοήθεια πάντα και την πνευματική καθοδήγηση των δύο ιερών Μητροπόλεων μας, θα πετύχουμε την καλλιέργεια του θρησκευτικού αισθήματος. Έτσι θα αναγεννηθούν και θα διατηρηθούν ζωντανές οι θρησκευτικές αξίες και οι παραδόσεις μας και θα λειτουργήσουν ως κρίκη κοινωνικής συνοχής που είναι περισσότερο από ποτέ άλλοτε απαραίτητη στις μέρες. Η σημερινή μέρα αποτελεί και την αφετηρία μιας συνεχούς συνεργασίας, προώθησης και ανταλλαγής των παραγόμενων προϊόντων, συμβάλλοντας έτσι και στην οικονομική ανάταση των κατοίκων των δύο περιοχών. Κλείνοντας, χαιρετίζω την τελετή αδελφοποίησης και είμαι σίγουρος ότι το σημερινό επισφράγισμα της φιλίας και αδελφοσύνης, συνοδοιπορίας θα έλεγα, θα παράξει ένα κοινό κατάλογο έργων αρετής, δημιουργίας και πνευματικής πρόοδου. Το εγγυάται άλλωστε και η μέχρι σήμερα ενεργή πορεία των πολιτιστικών μας συλλόγων. Ο Δήμος Αμαρίου, ως αρρωγός και συμπαραστάτης, θα βρίσκεται πάντα στο πλάι τέτοιων πρωτοβουλειών και δράσεων. Είναι άξιοι συγχαρητηρίων οι εμπνευστές, αλλά και όσοι βοήθησαν να βρεθούμε στη σημερινή μέρα. Σας ευχαριστώ. Πρόεδρε των δύο πολιτιστικών συλλόγων. Θα γίνει η παράδοση του ενός πρωτοκόλλου για παραγγείληση στη Μονή στο σεβασμό του πολίτη της Ευθύνης Λάμπης του Ελευθερίου.
Στη συνέχεια θα ακολουθήσει ομιλία με θέμα ιστορική αναφορά για την περίοδο του Οροκαυτώματος από τον κύριο Παρασκευάση Γεννόπουλο. συνέχεια θα ακούσουμε ρεζίτικο τραγούδι από την ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Μέρονα. Υπερευλογημένης εκδόσου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Αγίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθρόμεθα. Τον διημάτους ανθρώπων η μετέρα σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Πατρίνης και ανθρωπίσαντα. Τα προθέντα την κοινώνης του Ιου Πιλάτου και παθόντα και καπέντα και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τα τερπάς. Κανελθόντα εκ τους ουρανούς και καθεζόμενα στο δεξιό του Πατρός και πάλι την υπόκονα μεταδόξης, κρίνε ζώντα και νεκρούς της βασιλείας του και του Θεού. Και στο πνεύμα του Άγιου, το Κύριο, των Ζωπιών, του Πατρός εκπορευόμενων προς Συμπατρί και Υιό, συμπροσκυνούμενων και συνδοξαζόμενων των αλής αδιάτων προφητών. Εις μίαν Αγίαν καθολική και αποστολική εκκλησία, ομολογωνέν βάπτισμα μαϊσάκος και αμαρτιών. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μερκαδός, τότε με τα φόβου, όσο με την Αγία αναφορά
η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος είναι το πόρτο Αγίου